Γεια σας και πάλι. Πάμε να συνεχίσουμε με το αγαπημένο μας Excel. Είχαμε δει στο προηγούμενο βίντεο πολλά πράγματα. Είχαμε κάνει μια εισαγωγή στο Excel, να καταλάβουμε τις δυνατότητες του και το πώς θα μας βοηθήσει. Και προς το τέλος του προηγούμενου βίντεο είχαμε πει κάποια πράγματα για τις πολύ σημαντικές μας συντομεύσεις. Θα μείνουμε λίγο εδώ γιατί θέλω να το κατακτήσουμε, θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στη συνέχεια και για να καταλάβουμε τι γίνεται και για να αφομοιώσουμε, να συνηθίσουμε έτσι τουλάχιστον αυτές τις τρεις συντομεύσεις της επικόλλησης, της αποκοπής και της αντιγραφής. Θα μας χρησιμεύσουν πάρα πολύ και στο τέλος θα έχουμε και μία πολύ ωραία άσκηση. Λοιπόν, τις εργασίες που μπορούμε να κάνουμε με αυτές τις συντομεύσεις, φυσικά μπορούμε να τις κάνουμε και με άλλο τρόπο. Δεν χρειάζεται όποιος δουλεύει Excel να ξέρει και να έχει συνηθίσει τις συντομεύσεις, έτσι. Λοιπόν, ο πρώτος τρόπος και ο πιο δύσκολος φαινομενικά είναι αυτή εδώ η ομαδοποίηση στην κεντρική καρτέλα του Excel. Τι θέλω να πω? Ότι αν εδώ γράψουμε όπως είχαμε γράψει το όνομά μας και θέλουμε, καταρχάς, ό,τι θέλουμε να αποκόψουμε ή να αντιγράψουμε πρέπει να το έχουμε διαλέξει. Βλέπετε εδώ αυτό εδώ? Αυτό είναι ένα κενό κελί. Αν δούμε εδώ είναι το F6. Δηλαδή είναι στη στήλη F, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, και στη γραμμή 6. Δεν μπορώ να αντιγράψω το τίποτα, εδώ δεν έχει τίποτα. Άρα μην μπερδεύεστε, για να αντιγράψω πρέπει να πάω πάνω σε αυτό που έχει αυτό που θέλω να αντιγράψω. Ωραία. Στην προηγούμενη περίπτωση θέλω να αντιγράψω το πάνω και να το πάω με κάποιο μαγικό τρόπο στο κελί C1, όπως είπαμε και την άλλη φορά. Ο τρόπος που είναι ο πιο δύσκολος να το πούμε, ο πιο αργός να το πούμε, είναι αυτή εδώ η ομαδοποίηση. Εδώ βλέπετε ότι έχει τα εικονίδια της επικόλλησης, της αντιγραφής, όπως είπαμε και στην προηγούμενη φορά, και της αποκοπής. Αν θέλω εγώ να το αντιγράψω, αρκεί να το διαλέξω, αυτό που θέλω να αντιγράψω, και να πατήσω αυτό εδώ το εικονίδιο. Βλέπετε ότι ενεργοποιήθηκε η αντιγραφή, γι' αυτό έρχονται έτσι διακεκομένες γύρω-γύρω από το κελί. Να πάω εκεί που θέλω να το επικολλήσω και να πατήσω την επικόλληση. Αυτός είναι ο πιο αργός τρόπος. Ωραία. Ο πιο απλοϊκός, αλλά συνάμα και ο πιο αργός. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Ο δεύτερος τρόπος είναι να διαλέξουμε πάλι αυτό που θέλουμε να αντιγράψουμε και στέκοντας εκεί το δίκτυο του ποντικού μας, πατάμε ένα δεξί κλικ και ανοίγει αυτή εδώ η καρτέλα. Από τις πρώτες επιλογές, και για να καταλάβετε πόσο σημαντικές είναι αυτές τις επιλογές, τις βλέπουμε και εδώ πρώτες, υπάρχει η αντιγραφή. Πατάμε λοιπόν αντιγραφή και με τον ίδιο τρόπο πάμε εκεί που θέλουμε να επικολλήσουμε, πατάμε πάλι δεξί κλικ και πατάμε την επικόλληση. Μην ασχολείστε ακόμη με αυτά εδώ και μη σας μπερδεύουν, θα τα δούμε στη συνέχεια. Προς το παρόν εμείς θέλουμε την απλή επικόλληση. Ωραία. Και κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή πάμε πάλι δεξί κλικ, αντιγραφή, επικόλληση. Πολύ ωραία. Αυτό σαν να φαίνεται λίγο πιο γρήγορο. Λοιπόν, τώρα να δούμε και τον τρίτο τρόπο, που είναι με τις συντομεύσεις. Ωραία. Για να μας βοηθήσει λίγο έτσι οπτικά, θα κάνουμε μια εισαγωγή της φωτογραφίας. Να την έχουμε εδώ, να την βλέπουμε. Ωραία. Και θέλουμε με αυτόν λοιπόν τον τρόπο να πάμε και να κάνουμε ένα copy, να κάνουμε μια αντιγραφή
πατάω πατημένο το control και πατάω το C, δηλαδή το σε, και από ό,τι βλέπετε έχει αντιγραφεί. Γι' αυτό είναι και αυτές οι διαχωριστικές, όπως είπαμε πριν. Πάω εκεί που θέλω να το επικολλήσω και πατώντας το control πατημένο πατάω V, όπως εδώ, το control και το V. Με τον ίδιο τρόπο μπορώ να το κάνω πάλι. Χωρίς να χρειαστεί να ψάξω εδώ κάποιο κουμπί ή να κάνω δεξί κλικ και αντιγραφή από την αναδυόμενη καρτέλα. Τώρα, εδώ σε αυτό το βίντεο από κάτω στην περιγραφή θα δείτε και ένα link για να κατεβάσετε την πρώτη μας ασκησούλα. Είναι εύκολη, αρκεί να κάνετε αυτά που είπαμε εδώ. Να σας τη δείξω κιόλας, θα είναι κάπως έτσι. Εδώ λοιπόν, από αυτό εδώ θα πρέπει να το κάνετε, αυτό εδώ θα πρέπει να το κάνετε αντιγραφή. Ας βάλουμε και ένα χρωματάκι να γίνει ωραίο. Αυτό εδώ θα πρέπει να το κάνετε αποκοπή. Και με τους 3 τρόπους για να τους καταλάβετε, να τους θυμάστε. Λοιπόν, ο πρώτος είναι με τη χρήση της κορδέλας, δηλαδή θα πάρω εδώ τον Ιανουάριο με τη χρήση της κορδέλας, κάνω ένα παράδειγμα δηλαδή για να το καταλάβετε, αντιγραφή, θα πάω εδώ που θέλω να το επικολλήσω, επικόλληση. Στη συνέχεια, εδώ σε αυτή τη στήλη θα πάω να κάνω τι μας λέει επικόλληση με δεξί κλικ. Άρα θα κάνω αντιγραφή με δεξί κλικ και εδώ επικόλληση με δεξί κλικ. Και τώρα πάμε στη χρήση της συντόμευσης. Θα πάω να κάνω εδώ Ctrl C γιατί θέλουμε να κάνουμε αντιγραφή και εδώ Ctrl V. Ωραία, V. Έτσι θα γίνει για κάθε μήνα από αυτούς. Πάμε να δούμε τώρα και ένα παράδειγμα για την αποκοπή. Θα χρησιμοποιήσουμε και εδώ το μήνα Ιανουάριο και θα κάνουμε αποκοπή. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν είναι σαν την αντιγραφή. Δηλαδή εδώ, εδώ δεν μεταφέρθηκε ο Ιανουάριος, απλά αντιγράφηκε σε αυτή τη στήλη, σε αυτήν και σε αυτήν. Εδώ τι θα κάνουμε? Εδώ θα κάνουμε αποκοπή, πράγμα που σημαίνει ότι θα πάψει να ισχύει εδώ στο α16, θα μεταφερθεί με αποκοπή στο β16, με τον ίδιο τρόπο στο C16 και μετά στο D16. Ωραία. Πάμε να δούμε τον πρώτο τρόπο, πώς μας λέει εδώ, επικόλληση με χρήση κορδέλας. Δηλαδή, κλικάρουμε πάνω στο κελί που θέλουμε να αποκόψουμε. Πάμε εδώ στο ψαλιδάκι με τη χρήση κορδέλας μας λέει. Μετά κλικάρουμε εδώ που θέλουμε να το επικολλήσουμε και πάμε στην επικόλληση και όπως βλέπουμε μεταφέρεται. Ομοίως, για την επικόλληση με δεξί κλικ θα κάνουμε το εξής. Θα πάμε να τον πάρουμε τον Ιανουάριο από εδώ. Πλέον εδώ δεν υφίσταται. Ωραία. Θα πάμε να τον αποκόψουμε από εδώ. Θα το κάνουμε με δεξί κλικ. Αποκοπή. Θα διαλέξουμε εδώ αυτή τη στήλη. Επικόλληση. Πάλι μεταφέρθηκε ο Ιανουάριος. Και πάμε τώρα να το κάνουμε, πώς μας λέει εδώ, επικόλληση με χρήση συντόμευσης πληκτρολογίου. Δηλαδή, είναι το Ctrl Χ και εδώ το Ctrl